Εδώ είμαστε στην Ιταία Φωκίδας, μια μεγάλη παραθαλάσσια πόλη. Λίγο πριν ανεβούμε για τους Δελφούς, εδώ τρώω ένα ντόνατς με ζάχαρη σκέτο. Έχει εδώ πολλά μαγαζάκια για καφέ και για φαγητό και για όλα τα υπόλοιπα. Ωραία είναι. Πήραμε και το καφεδάκι. Λίγο τσιμπημένες οι τιμές. 2 ευρώ έχει ο Espresso Freddo και ο Ness. Ναι, 4 ευρώ. Και κάτω φαίνεται όλος ο κάμπος της Άμφισσας με τις ελιές μέχρι πέρα εκεί η Ιταία. Εδώ είναι η Ιταία που ήμασταν πριν. Τώρα ανεβαίνουμε πάνω το βουνό. Πάμε για Δελφούς, Αράχοβα και τα υπόλοιπα. Φτάσαμε εδώ στο αρχαιολογικό χώρο των Δελφών. Πάμε να βρούμε την είσοδο. Εδώ είναι το μουσείο πίσω. Πήραμε και νεράκια που είναι απαραίτητα, γιατί είναι ανηφορικά έτσι και δεν έχει πολύ ίσιο. Ωραία, μπήκαμε μέσα στον αρχαιολογικό χώρο των Δελφών. Το εισιτήριο έχει 12 ευρώ το ενιαίο, δηλαδή για τον αρχαιολογικό χώρο και για το μουσείο. Εδώ ήταν η Ρωμαϊκή Αγορά. Και βλέπετε πως είναι φτιαγμένες οι πέτρες στα τείχη μάλλον. Οι πέτρες είναι χωρίς αρμό. Δεν υπάρχει αρμός ενδιάμεσα και είναι με τόση ακρίβεια που εφαρμόζουν ακριβώς. Αυτή εδώ είναι η Ιερά Οδός. Δηλαδή ο δρόμος που κάνανε για να πάνε στο τέμενος στο ναό του Απόλλωνα. Και εδώ είναι ο ομφαλός της γης. Δηλαδή πιστεύανε οι αρχαίοι ότι ο Δίας έριξε μια πέτρα από τον ουρανό για να μάθει που είναι το κέντρο της γης. Και αυτή προσγειώθηκε εδώ στους Δελφούς. Αυτή ακριβώς η πέτρα εδώ πίσω που βλέπουμε. Λοιπόν, εδώ είναι ο θησαυρός των Αθηναίων. Από τα πιο καλοδιατηρημένα εδώ κτίρια στον αρχαιολογικό χώρο των Δελφών.
Ήταν ένα είδος θησαυροφυλακίου που κρατούσαν εδώ οι Αθηναίοι τα τρόπαια και αυτά που παίρναν από τις μάχες. Εντάξει, έχει λίγο ζεστούλα, αλλά είναι ωραία έτσι, έχει ένα δροσερό αεράκι και ωραία θέα κάτω. Και εδώ ήταν η περιοχή της Άλου, τα Αλόνια. Εδώ γινόταν μια αναπαράσταση έτσι για το δράκοντα που σκότωσε ο Απόλλωνας. Και πλησιάζουμε στο ναό του Απόλλωνα, το κεντρικό σημείο εδώ του αρχαιολογικού χώρου. Και στην αρχαία εποχή εδώ ήταν που ήταν η Πυθία και έκανε τους χρησμούς. Κάπου μέσα. Εδώ πάμε, περπατάμε στην Ιερά Οδό. Εδώ είναι ό,τι έχει μείνει από το ναό του Απόλλωνα.
Λοιπόν, και εδώ είναι το στάδιο που γινόταν οι πυθικοί αγώνες, τα πύθια.